Έλα, ξέσπα!
μπάτσι που του κάνει πάει. Πότε θα τα καθαρίσω, πού βάλω Δήμος εδώ να τα καθαρίσω. Δεν τα τέω. Τι θα γίνει. Αντράκι μου, θα το συμπαθούμε. Όχι και δεν θα μου πληρώσει φέτος, δεν θα πάρω πράγμα γιατί. Έλα παδήλατα παντού. Μου είπε κοινός έσω που είναι και πάνω, κάθε την καρέκλα την ξύλι τον εγκατέστη. Μου λέει Αντράκι μου, να έρθω και εδώ χρώμα, διάλε το ψύχαλο που θα πάρεις, όχι ευρωχρωματιστό δεν θα δεις. Φωτοτυπία θα μου το δώσει, φωτοτυπία και πώς θα κατέσει τα κοπέου δεν κατέω. Οι 7 για πετάξουν τα χαρτιά τους κάτω, μπορούν να τα μαζέψουν για να τα πετάξουν σε έναν κάδο. Ευχαριστώ πολύ. Έχει τελειώσει η όλη φάση. Σας ευχαριστούμε. Μπορείτε να φύγετε τώρα.